αγαπητά μέλη της Επιτροπής, κύριε εκπρόσωπε του Συντρόφου Γονέου. Είναι η τελική γιορτή του σχολείου μας και δουλέψαμε όλοι μαζί με τα παιδιά πολύ σκληρά για να σας παρουσιάσουμε κάτι το ωραίο. Θα παρουσιάσουμε τον Κυπριακό γάμο. Είναι κάτι βγαλμένο μέσα από τη ρίζα του λαού μας. Και είναι κάτι που η παλιά γενιά έζησε και αυτή η εκδήλωση ήταν μια από τις πιο βασικές εκδηλώσεις στο παλιό χωριό. Ο γάμος ήταν ο τόπος της χαράς και της διασκέδασης. Ήταν ο τόπος που πήγαιναν και οι νέες να συναντήσουν και να γνωρίσουν τους νέους. Ήταν ο τόπος που πήγαιναν για να διασκεδάσουν γιατί γεννιόταν μια νέα οικογένεια και αυτή ήταν το κύτταρο που μας κράτησε σαν Έλληνες μέσα από τα πανάρχια χρόνια ως τώρα. Αυτός ο δεσμός της οικογένειας ήταν εκείνο που μας κρατεί ως τώρα ζωντανούς. Και αυτό το δεσμό της οικογένειας γιόρταζαν με το γάμο. Δεν θα πω άλλα λόγια. Θα αφήσω τα παιδιά να εκφράσουν ήδη τα αισθήματά τους. Και στο τέλος θα σας πω και μερικές ανακοινώσεις για το σχολείο, για το τι έχουμε κάνει. Αλλά δεν θα ήθελα εγώ να σας κουράσω με ομιλίες και λόγια. Θα αφήσω τα παιδιά να πάρουν τον λόγο, καμαρώστε τους, χειροκροτήστε τους και στο τέλος θα πούμε και μερικούς χαιρετισμούς και μερικά λόγια. Ευχαριστώ. Αγαπητοί γονείς, απόψε θα σας παρουσιάσουμε τις πιο βασικές σκηνές του παλιού Κυπριακού γάμου. Θα παρακολουθήσετε πώς οι χοροί και το τραγούδι εκφράζουν τις παραδόσεις του τόπου και τα έθιμα που επικρατούσαν τα παλιά χρόνια. Στάμνα, οι ηθικές αρχές που επικρατούσαν παλιά δεν επέτρεπαν στους νέους να συναντηθούν, να κουβεντιάσουν και να γνωριστούν πριν τον αγώνα. Μόνο σε μερικές περιπτώσεις ένας νέος έβλεπε μια νέα, όπως το πανηγύρι του χωριού, το Πάσχα και κάποτε όταν η νέα πήγαινε στη Δύση για να φέρει νερό με τη στάμνα. Ο επόμενος χορός δείχνει μια τέτοια περίπτωση. Οι νέες πάνε στη Δύση για νερό και οι νέοι τις περιμένουν εκεί για να τις κουβεντιάσουν. Μια από τις νέες όμως, ταστισμένη όταν ο νέος την πλησιάζει, ρίχνει τη στάμνα και τη σπάζει. The Cypriot wedding is one of ancient traditions of Cyprus. Today we present you some of the events and customs that used to take place in the Cypriot villages during the wedding. The only chance that the girls and boys had to meet each other was in public celebrations or at the spring of the village, where all the girls gathered to get water and to talk. The next dance represents the meeting of the boys and girls at the spring.
δηλαδή της μυστής του, που πάντα είχε ακίνητο φρουρό, την ιδέα της ή άλλο συγγενικό πρόσωπο. Το αραβώνιασμα διαρκούσε από 1 ως 2 χρόνια, μερικές φορές όμως περισσότερο. Το χρονικό αυτό διάστημα πριν το γάμο χρειαζόταν για να γίνουν τα παιδιά και τα έπιπλα για να πορευτεί το σπίτι της νύχτης. The next stage was Proxenio, which means the arrangements. The parents of the girl were meeting to discuss the engagement. Σάββατον του γάμου. Σε όλα τα χωριά, ο γάμος σχεδόν πάντα γίνονταν Κυριακή, Άνοιξη ή καλοκαίρι. Το Σάββατο έφταναν στο πατρικό σπίτι της νύχτης, συγγενείς και καλεσμένοι από άλλα χωριά. 2 ή 3 συγγενείς του Ανδρολίνου γύρισαν όλα τα σπίτια του χωριού και προσφέραν μικρές λαμπάδες, πρόσκληση για το γάμο της επομένης. Το βράδυ του Σαββάτου, ο πατέρας της νύχτης έκανε τραπέζι στους συμπεθέρους και τους καλεσμένους συγγενείς και φίλους. Το βιολί και το λαούδον έπαιζαν ως αργά τη νύχτα. One or 2 years later followed the wedding, which usually started on Saturday evening, when friends and relatives used to arrive at the bride's father's house. They ate, danced and sang till late in the evening, on Saturday, the first day of the wedding. Κυριακή του γάμου. Την Κυριακή το πρωί, μέρα του γάμου, έσπαζαν αρνιά. Καλούσαν στο πατρικό σπίτι της νύχτης τους 5 ή 6 κουμπάρους να προγευματίσουν. Οι γυναίκες καθαρίζαν τις πατάτες για το ψητό, συνηθισμένο φαγητό του γάμου. Οι κουμπάροι και οι συγγενείς καθαρίζαν την αυλή και μερικοί γυρίζαν τη γειτονιά με μια καρέκλα ή καρότσα να μαζέψουν τραπέζια και 3-4 καρέκλες από το κάθε σπίτι. Μέχρι το μεσημέρι ήταν όλα έτοιμα, οι καρέκλες και τα τραπέζια στην αυλή και τα ψητά στους φούρνους. Στο μεταξύ, οι κλινάδες της νύχτης γύριζαν ένα-ένα τα σπίτια και με μερέχες με ροδόστρωμα καλούσαν όλο το χωριό στην τελετή. On Sunday, men and women started preparing the food. Chairs and tables were brought and put outside in the open. Γέμισμα του κρεβατιού. Ο κόσμος μαζευόταν και με τη μελωδική μουσική του βιολιού και του λαούδου άρχιζε το γέμισμα του κρεβατιού. 7 μονοστέφανες γυναίκες γέμιζαν το κρεβάτι με μαλλί προβάτη και το έραβαν τραγουδώντας, αφήνοντας μια γωνιά αράχτη. Όταν τέλειωνε το ράψιμο του κρεβατιού, έραβαν 4 σταυρούς από κόκκινη κορδέλα στις 4 γωνιές του. Ενώ ακούγονταν τη φωνή του τραγουδιστή, βάφτει τους 4 σταυρούς στα 4 καντούνια, μαθεύτηκε και ο γαμπρός σαν δάχτυλη κουτούνια. Στη συνέχεια φιλούσαν πάνω στο κρεβάτι ένα έκοστο μωρό, συμβολισμός του δευτής γρήγορα το ζευγάρι να κάνει παιδιά. Απλώναν πάνω στο κρεβάτι ένα μαντίλι για το πλούμισμα του κρεβατιού και όλοι, συγγενείς και φίλοι, έριχναν λεφτά για το αντρόγινο. Στο τέλος τα έδαιναν στο μαντίλι που τοποθετούσαν μέσα στο κρεβάτι, πρώτου γράψουν την άλλα στη γωνιά του. Ύστερα 2 νέες σταύρωναν 2 σεντόνια στο κρεβάτι και έριχναν όλα τα άλλα τα φρικιά πάνω. Μετά κυνήγαν και έδαιναν το κρεβάτι με λιμιστήρα και το κουβαλούσαν στο υπνοδωμάτιο του αντρογίνου. The people arrived at the bride's house and, with music, began the preparation of the bed. 7 women married only once, sober men, and also they sewed 4 crosses in the 4 corners. Then they rolled a small boy onto the bed to express the wish for the new couple to have many children.
σήμερα της δομής. Στο σημείο αυτό, η μητέρα της νυχτής της σταύρωνε την έντονη με κόκκινη ζώνη και τη φιλούσε συγκινημένη, ενώ ο πατέρας της στη συνέχεια τη ξέζωνε για να την παραδώσει στο λαμπρό. Την ίδια ώρα οι κουμπάροι έπαιρναν έναν παρφέρι στο σπίτι του λαμπρού, να τον ψηλήσει και τον περιμέναν να βάλει τα γαμπριά. The ceremony continued with the dressing of the bride, accompanied by music and singing. The groom was shaved and dressed at his house.
είναι οι παραλυκούδευτες λαμπάδες. Μετά ο βρίσκος με τα στεφάνια, τις αραβώνες και ένα μαξιλαράκι για το Ιερό Ευαγγέλιο. Ακολουθούσε η νύχτα κρυμμένη στα άστρα, ακολουθμένη στον πράξιο της πατέρας της, και ύστερα ο κόσμος. Στην εκκλησία περίμενε ο γαμπρός, και ο πατέρας της νύχτης την οδηγούσε δίπλα του στο μέσο του ναού. Οι κουμπάροι στέκονταν στα δεξιά του γαμπρού και οι κουμέλες στα αριστερά της νύχτης. Ο ιερέας άρχισε την τελετή και σε κάποιο στάδιο της ο πρώτος κουμπάρος και η πρώτη κουμέρα άλλαζαν τους αραβώνες. Στη συνέχεια έκαναν το ίδιο όλοι οι κουμπάροι και οι κουμέρες. Μετά ξετυλίγαν την άσπρη κορδέλα και έγραφαν το όνομα του. When everything was ready, they walked into the village church and the procession was led by the musicians and was followed by the bride and the father, then the rest of the people. Επιστροφή από την εκκλησία. Μετά το μυστήριο, η καμπάνα χτυπούσε πάλι χαρμόσυνα και με τα βιολιά και το αντρόγυνο μπροστά γύριζαν στο σπίτι όπου τα τραπέζια ήταν στρωμένα. Όποτε φτάνε ο κόσμος, χαιρετούσε τους δυο πάντρους, ενώ οι κουμπάροι κερνούσαν κρασί τα παλιά χρόνια, κόνια και τσιγάρα, τα χρόνια του αιώνα μας. Μετά προσκαλούσαν λίγους στα τραπέζια, ενώ το βιολίνο των λαούτων έπαιζε ασταμάτητα. Άναβε το κέφι και σε κάποια ώρα της νύχτας κούτελε ο χορός. Το βράδυ της Κυριακής χόρευαν μόνο οι άντρες, τον πρώτον, τον δεύτερον, τον τρίτον και ακολουθούσαν τα αντιστοιχά τραγούδια. Κάποτε εκφράζουν ευχές για τους δυο παντρούς, κάποτε τους περτεμούς του έρωτα. After the ceremony at the church, the bride and groom and the guests returned home to receive congratulations and the best wishes. The tables were ready and all the people were invited to eat and drink while the singing and the dancing carried on. On Sunday evening, only the men danced.
στο σπίτι τους δυο παντού. Οι κουμέρες έφτιαχναν πίτες με μέλι. Πολλοί έδιναν στο αντρόγυνο ένα ζευγάρι περιστέρια, σύμβολο αγάπης. Τα έξοδα για το τραπέζι της Δευτέρας γίνονταν όλα από τους κουμπάρους. Το βράδυ συνεχίζονταν το φαγωγότι, η διασκέδαση, ο χορός και αργά τη νύχτα χόρευε τη νύχτη και ο γαμπρός. Γίνονταν τότε το πλούμισμα του ζευγαριού. Παλιά με λίρες στερεωμένες με κορδέλες. Στα νεότερα χρόνια με χαρτονίσματα που καρπίτσαναν στο φόρεμα της νύχτης και στο κορθούμι του γαμπρού. Στη συνέχεια χόρευε η Χριστή με τις ημέρες και ο γαμπρός με τους κουμπάρους και τελευταία τα συμπεριφορικά. On Monday, the best men did the shopping for the evening dinner, to which the whole village was again invited to. Late in the evening, danced the bride and groom and everybody, relatives and friends, pinned money on the couple's dresses. Then, the bride danced with the bridesmaids and the groom with his best man.
Τα περνούσαν πάνω σε μια πέλα και τα μετεφέραν στο σπίτι του Ανδρογίνου. Κοτόπουλο βραστό και μακαρόνια, καθερωμένο δείπνο της Τρίτης για τους κουμπάρους και τις κουμέρες, που ήταν οι μόνοι καλεσμένοι στο τραπέζι. Την επόμενη Κυριακή γίνονταν ο αντίγαμος και τα έξοδα ήταν του Ανδρογίνου. Τη νύχτα μαζευόταν πάλι οι κουμπάροι, οι κουμέρες και πολλοί στενοί συγγενείς και αφαγοπότοι και γλέντοι. On Tuesday evening, there was dinner for the best men and the bridesmaids. The celebrations ended the following Sunday with dinner, music and dancing at the new couple's home. Έχουμε φτάσει στο τέλος της παρουσίασης αυτής. Ελπίζω να σας έχει αρέσει. Θα ήθελα να συγχαρώ τους συνεργάτες και συνεργάτες μου. Πρώτα την Άννα Πάτικη, έλα να σε παρακαλώ. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Πολύ σκληρά για 6-7 μήνες τώρα να διδάξουν αυτά τα μωρά των 6 και 7 και 8 χρόνων όλη τη διαδικασία της τελετής και της γιορτής του γάμου. Και τους αξίζει να έβγε. Επίσης θα ήθελα να συγχαρώ την Σωτήρα για την μουσική της. Μυρούλα για την βοήθεια που έκανε στην διδασκαλία των την Ρούλα για τη διδασκαλία για την Μάνα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Επιτροπή του Σχολείου, τον Πρόεδρο, τον Άντι, ιδιαίτερα στην Νίκη και τη Σέρι που ήταν παρουσίαστες. Ακόμα τη Χέλεν και τη Σαβούλα για τη μεγάλη βοήθεια με τα κοστούμια και τις ενδυμασίες. Όμως, πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω τα παιδιά. Γιατί είναι αυτά που είναι η έννοια μας και όχι κανένας άλλος. Αυτοί είναι το μέλλον που θα κρατήσουν τη φλόγα, την ψυχή, την ελληνική στα σπίτια τους και αυτοί θα κρατήσουν ζωντανή την κυπριακή παράδοση. Μόνο τα παιδιά. Όχι οι μεγάλοι, αλλά αυτούς θέλω να χειροκροτήσετε.
ποιητή δεύτερον Ανθία. Ο Ανθίας λοιπόν θα μείνει στην ιστορία μας όχι μόνο σαν ένας καλός ποιητής, αλλά και σαν ένας καλός δάσκαλος και ο πρώτος ο οποίος ίδρυσε το ελληνικό σχολείο στη Μεγάλη Βρετανία, εδώ στο Λονδίνο, το 1952, με 5 άλλα πρόσωπα, τα οποία ένας ή δυο τώρα ζουν. Όμως, για σκεφτείτε, αν δεν υπήρχε το ελληνικό σχολείο εδώ στο Λονδίνο, αυτά τα μικρά τα παιδάκια μας θα μπορούσαν να μας παρουσιάζαν το άριστο σοου που μας παρουσίασαν σήμερα. Θα μπορούσαν να μιλήσουν ελληνικά μεταξύ τους, μεταξύ των γονέων τους και μεταξύ των ιδίων. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσαν. Γι' αυτό θα πρέπει να ευγνωμονούμε εκείνους οι οποίοι άρχισαν αυτό το εθνικό έργο, για να κρατήσουν την ελληνικότητα της παροικίας μας, για να κρατήσουμε τα ήθη και έθιμα μας, για να κρατήσουμε την κουλτούρα μας και την ελληνική ταυτότητα μας, όπως ανάφερε και ο δάσκαλος.